Βρισκόμαστε στο Ρέντι, όπου κατοικεί ο ειδίποδας με τη μάνα του Ιωκάστη και τον θείο του Κρέοντα, που ως οικογένεια αντιμετωπίζουν και αυτοί κάποια προβλήματα. Με έχει φάει το χαρτί. Δεν είμαι και πολύ καλά γενικά. Έχω προβλήματα. Έχω βαρεθεί. Όλη μέρα φέρνει τους φίλους του και το στείλουν τα χαρτόμουτρα. Όχι με χαλά. Was man immer ja lachen Mustafa eine Kekse Milan mit da. Benny Bitare. Ach lach. Καλά δεν ζεις με νερά να το βγάλουμε. Ναι, εσέλα. Βούλα το Αμπτούλ. Όσο μου έχουμε χαστά. Τρελός. Δεν είναι πολύ αυτός ο Μαχμούτ. Μου βρωμάει από. Πες εδώ φίλο, τώρα να δεις τι θα κάνω. Βλέπω το φως μου. Δεν κάνω. Μοχαμέτη. Echte Salamo yala. Sag alle. Einer mit Nack. What? Was soll er was 40? Was? Sag alle. Nee. Sag. Ειδήποτε δεν έχει σταυρός φίλο. Πολύ είναι. Δείχτα. Ωραία κέρδισες. Τι θες από μένα τώρα? Τη μάνα μου. Τι λέει? Με τα πολλά, ο ειδίποδας δέχτηκε την άτιμη πρόταση του τίμιου ξύλου. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, με μια δημοσίευση μέσω του Facebook, το τίμιο ξύλο ατίμασε την οικογένεια του ειδίποδα ακόμα περισσότερο. Πράγμα που έκανε τον ειδίποδα εξωφρενών. Το ρεζίλι μας έκανε ρε. Μπαστάρια Τσόρνια, αρφάνανε. Έλα πάμε. Όπα. Αρφάνανε. يا وصل ولا ميني مسلمنا مجتمع وصل ولا وات فوقا Μου τη βγάλαν τη βρώμα. Λες. Βρε, ναι, βρε.
Και αυτή λοιπόν είναι η πραγματική ιστορία του Ειδίποδα έτσι όπως την ξέρουμε σήμερα.